Μείνε σε αυτό το βίντεο για να δεις τι συμβαίνει μέσα σε 20 δευτερόλεπτα στη γη. Κάθε δευτερόλεπτο γεννιούνται 4 παιδιά και πεθαίνουν 2 άνθρωποι. Αποστέλλονται περίπου 2,5 εκατομμύρια email και ανεβαίνουν γύρω στις 100.000 φωτογραφίες στο Instagram. Καταστρέφονται δέντρα έκτασης 28 γηπέδων ποδοσφαίρου λόγω αποψήλωσης. Το φως ταξιδεύει γύρω από τη γη πάνω από 7 φορές. Και στα 20 δευτερόλεπτα που βλέπεις ήδη αυτό το βίντεο, η γη έχει δεχτεί τόση ενέργεια που είναι ικανή να σου φορτίσει το κινητό σου τηλέφωνο σχεδόν για 20 εκατομμύρια χρόνια. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Η γη ταξιδεύει με ταχύτητα 230 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο μέσα στο γαλαξία. Και αυτή τη στιγμή κάποιος κάπου πήρε μια απόφαση η οποία θα του αλλάξει τη ζωή. Πολλά μπορούν να βλέπεις να συμβούν μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Η ερώτηση εδώ πέρα όμως είναι τι και πώς θα αξιοποιήσεις τον χρόνο που σου έχει δώσει ο Θεός. Ίσως βλέποντας αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο, έφτασε η ώρα να πάρεις μια απόφαση η οποία να έχει πραγματική σημασία για σένα. Αν δεν μας ακολουθείς ακόμα, ίσως έφτασε η στιγμή να το κάνεις τώρα για να συνεχίσεις και στα επόμενα βίντεο και στα επόμενα βήματα που θα χρειαστείς. Μιας και τώρα έλαβες μια σημαντική απόφαση.